Story time. Λοιπόν, πριν μερικές μέρες ήμουν Αθήνα μαζί με μια φίλη μου. Ήμασταν πάρα πολύ καλά, συζητάγαμε, βαϊμπάραμε, κάναμε αυτά που χρειαζόμασταν να κάνουμε. Άρχισαν να φωνάζουν τα μεγάφωνα. Έχω πάρει το μετρό πολλές φορές. Αυτό η αλήθεια είναι ότι δεν θυμάμαι να μου έχει ξανασυμβεί. Αυτό το πήγαινε. Στο έλα έγινε το ίδιο πράγμα. Ήταν αργά, είχαμε περάσει καταπληκτικά. Με ρωτάει η φίλη μου. Ρε εσύ Χριστίνα, αφού όλοι είμαστε καθρέφτες, οι άνθρωποι που βλέπουμε γύρω μας είναι όλοι καθρέφτες μας. Αυτό που εγώ μπορώ να παρατηρήσω και να δω στον άλλον είναι δικό μου. Πώς δεν χάνεσαι, πώς και να είσαι στο κέντρο σου μέσα σε όλο αυτό το καθρέφτης, μέσα σε όλο αυτό το χάος, ειδικά και με τα μεγάφωνα. Ήταν λίγο σοκαριστικό, γιατί ήμασταν εμείς χαλαρές, τσιλάραμε, περνάμε καταπληκτικά και φώναζε ο άλλος, μην κάνετε αυτό, μην κάνετε εκείνο. Της είπα λοιπόν, της φίλης μου, που την αγαπώ πολύ. Ναι, όλοι μας είμαστε καθρέφτες ο ένας τον άλλον. Και έχουμε την επιλογή να εστιάσουμε κάπου. Έτσι λοιπόν το μοιράζομαι και μαζί σου, ότι έχεις την επιλογή που θα εστιάσεις, με ποιους ανθρώπους θα αναστραφείς, τι θα κοιτάξεις, θα βγεις στον δρόμο. Έχει 100.000 διαφορετικά πράγματα να δεις. Εσύ επιλέγεις το τι θα δεις και μέσα από τη δική σου επιλογή δημιουργείς την πραγματικότητά σου. Stay tuned, θα σου πω κι άλλα.